Λοιπόν, καλησπέρα. Μάρκος ξαναχτυπά τα γυαλιά μου έτσι και τα αλλιώς. 2 η ώρα και 59 πρώτα λεπτά, Τετάρτη 24 Εκτούτου 2009. Πλάνα από τον Bochum στο κέντρο. Δείτε λίγο. Φυσικά ο Γερμανός δεν μπορεί στους 26 βαθμούς, αλλά ούτε κάτω από τους 32. Είναι τόσο ανώμαλος ο άνθρωπος, έχουν τέτοια βίτσια που λένε ότι 26 βαθμούς είναι πολύ ζέστα, 24 είναι καλά. Αλλά εμείς θέλουμε να ζεσταθούμε. Γουστάρουμε λοιπόν και 32 και να μας τσούζει στον κόλο μας. Πρέπει να πω εδώ ότι οι Γερμανοί δεν ξέρουν τι θέλουν. Δείτε εικόνες. Εμένα θέλετε να μου πείτε, βαρεμένος λαός, μα και πού είσαι ακόμη? Φυσικά η ζωή έχει τα καλά της, μεν όμως και τα άσχημά της, και αρνητικές και θετικές πλευρές εδώ πέρα στη Γερμανία, στον Bochum που ζούμε. Όμως όπως και να κάνουμε, ο κόσμος του λέει ότι η Γερμανία είναι ξενιτιά. Κλείνω με την κάμερα και πάμε σε άλλο σημείο της πόλεως.